Σας καλωσορίζουμε στην ταβέρνα Το Χάνι που βρίσκεται στους πρόποδες της Πάρνηθας. Είναι μια οικογενειακή ταβέρνα από το 1872. Για τις κρύες νύχτες του χειμώνα σερβίρουμε από φασολάδα μέχρι αρνάκι γάλακτος, παϊδάκια, κοντοσούφλι, κλέφτικο και κατόπιν παραγγελίας βάζουμε και αρνάκι στη σούφλα. Σας προσκαλούμε για μια εξόρμηση στους πρόποδες του Ντριμού, στην περιοχή Κατσιμίδη, σε ένα ζεστό οικογενειακό περιβάλλον.